Γεια σας φίλοι και φίλες του YouTube. Pro Gamers εδώ, εγώ και ο Γρηγόρης δηλαδή. Αλλά σήμερα με ένα ξεχωριστό καλεσμένο το Φαβορί. Γεια. Αν θα το πω εκεί πέρα, θα φτιάξουμε το spawn. Γιατί το spawn είναι λίγο μάλλον. Είμαι προ. Είμαι προ. Όπως το είπε. Εδώ να πεις. Γιώργο, θυμάσαι αυτό που είχαμε δει σαν τάφο, έτσι που είναι να το φτιάξουμε σαν τάφο εδώ. Όχι, τώρα, αν το φτιάξουμε λίγο το spawn, κάπως έτσι σαν. Το γεμίσω όλα με κόκκινα χαλιά. Ναι ρε, να είναι λίγο γιόλο. Κάνουμε κόκκινο χαλί γιατί είμαστε βιάσιμοι. I am superstar. Όποιος μπει στο σερβερ. Αν είναι το σερβερ μας, το IP θα στο πούμε στο κάτω στο description. Ναι, αλλά όσο δεν είναι πάντα ανοιχτός γιατί είναι από σερβερ pro. Σε μερικές φάσεις θα είναι κλειστός. Φαβορείς γιατί δεν μπλέκα. Αν δεν είσαι εκεί πέρα. Τι. Γιατί δεν μιλούσες καθόλου, απορούσα. Μισό λεπτό. Τι. Δεν βρούμε τα κορίτσια. What the hell. Έρχομαι. Έρχεται το ωραίο παιδί. χαλί ρε. Το χαλί, το τεκέ τα κεδάκια. Έλα τώρα, δεν έχεις βάλει το World Edit ρε. Δεν έχεις βάλει το World... Γιατί βάλεις τέτοιο. Θα το βάλω, ξέρω το World Edit ρε, τι είναι. Δεν έχεις βάλει το τέτοιο. Το ξέρω το World Edit ρε, που είναι τσοκουράκι. Βάλει το κόκκινο. Αν δεν πειράζει. Δεν το βάλες. Δεν Δεν ξέρω. το βάλες. Έτσι, γιατί ο σερβερ τώρα φτιάχτηκε και αύριο θα πούνε πιο... Αύριο θα πούνε πιο πολλά. Όμως το World Edit οι operators το χρειάζονται για να χτίζουνε πιο γρήγορα. Αύριο θα πει το World Edit. Μιλάμε... Το World Edit είναι το Wond ρε. Το ξέρω ρε. Που κάνεις το set, το replace και αυτά. Ναι, ναι, με αυτό χτίζεις πιο γρήγορα. Το δεν ξέρω. κουράζεσαι, δεν βάζεις 10 ώρες vlogs. Εγώ είναι όμως εύκολο, μόνο να κάνω γρήγορα το spawn μου, και... το IP θα είναι... Το μισό Το IP θα είναι στο description. Εσείς βάζετε τα κανονικά, εγώ βάζω τα carpet. Το carpet. Τσίκια, μισέτο. Τσιτσαγιό. Μας το μέχρι να το φτιάξουμε εμείς, μετά σε βοηθήσουμε. Ναι. Ο Μιτζή. Να κάνει ο σερβερ, πέφτει. Μετά από λίγο μπαίνω και βλέπω το spawn μου, το σπίτι μου να είναι έτσι. Με αυτόν τον κύριο εκεί πέρα. Απλώς λέω τα λόγια του Χάκη. Συνέχεια αυτό το βίντεο βλέπω. Έλα τώρα ρε, ποιος βάζει το κανονικό γουλ εδώ. Εγώ βάζω τα καρπέτ, εσείς τα γουλ. Ό,τι πεις αφάγει. Δεν μας κάνει τόσο πολύ ρε. Εντάξει, μερικά γουλ και εγώ τα βάζω. Θα κάνω λίγο πώς το βίντεο βγάλω. Εσείς αν δεν χτίζετε, εγώ θα σκοτώνω τα slimes. Flame. Έτσι, σε λίγο θα φύγουνε. Τα απενεργοποιήσαμε, γι' αυτό δεν έρχονται. Τι απενεργοποίησες. Τα τέρατα και τα ζώα. Δεν τα απενεργοποίησες ακριβώς, θέλει λίγη ώρα για να απενεργοποιήσουν. Κάπου στα 5 λεπτά. Ό,τι πεις ρε. Εγώ είμαι τρόλερ. Όχι, λόρε, λόλερ. Με βρέζεις. 2,59. Κοιτάξτε τώρα τι. Κρατάω. Φύνταστε. Θα κάψω το μέρος. Άμα το κάψεις. Τι γάμισες, Φλόρι. Δεν το γάμισα, ρε. Ούτε σε άλλος πλάτινο ο κόσμος, τι θα πάθει. Ναι, όμως, μην κάψεις και το spawn όμως. Το spawn μην κάψεις. Κάψε όσοι θέλεις, Μην κάψεις και το θα κάψω spawn. με flame. Ούλιο. Σαραβούλι. Μικάσα. Το γκάρι είναι όμορφο. Θα το πυροβολήσω. Αζούκα. Το παιδί δεν πάει καλά ρε. Γιατί βάλατε μπας ρε. Εσείς δεν πάτε καλά, έχετε βάλει μπας. Ναι, είναι cool ρε, είναι cool της φυλακής ρε, καταλαβαίνεις ρε. Ο Γρηγόρης και εγώ τα κάνουμε όλα λίμπα. Όλα τα βάψουμε κόκκινα, να είστε όλοι
Όλοι σαν του Hollywood θα είσαι. Θα είστε τηλεόραση. Hollywood, ρε, πας καλά. Κάτι δεν πάει καλά Θα εδώ μας πέρα. βάλεις και τον Albert Einstein. Ο Albert Einstein. Μισό, κάνεις recording. Ναι ρε. Παιδιά, ξεχάσατε ότι κάνουν recording τα παιδιά. Παιδάκια μου, θυμάστε ότι έκανα recording κάποτε. Το 2015-16. Μην μιλάς τώρα πριν κάψω το spawn. Καλά σου λέει φτιάξε το σπίτι εσύ. Μαλάκα, τι έκανες? Σε πέτυχα και πληγώσουνα. Μην κάψεις το μέρος. Cool. Παιδιά, Τέτοιο παιδιά, δεν αυτό καίγεται το έτσι. βίντεο κάντε ένα like, Με flame arrow δεν subscribe, καίγεται.